Κάποιοι ναι, ήταν αλλά ότι... Και μέσα από τον κόσμο περνάνε με κάτι μεγάλα ξύλια και καλά γονείς. Είμαστε περίπου 200 άτομα σε κάθε σχολείο. 200 στην πρώτα. Ναι, μπράβο. Ναι. Και φαντάζομαι στα ξεχωριστά κορίτσια μπροστά με πολλές σειρές. Πολύ ωραίο. Αφήνω να μην ξέρουμε. Έχει κάτι ναι. Πάμε σε κυρία. Το ξέρει. Πάμε μαζί. Το ξέρει. Ναι. Δεν καμιά ώρα.
Μπράβο, Θοδόρα!
Thank you.